Κυριακή σήμερα, πάμε για καφεδάκι. Έχω ραντεβού 10:30 με τον Σπύρο, το φίλο μου, και τον φίλο του τον Βασίλη. Έχω αργήσει 2 λεπτά. Δεν ξέρω αν έχουν πάει αυτοί, για να δούμε. Δεν πολλά πάω να βάλω τα γάτια πάλι. Δεν έχει και πολλή κίνηση. Καλό αυτό. Και εδώ είναι το τσουφ τσουφ. Το τσουφ τσουφ, το τρένο. Λοιπόν, εδώ στο Ιπάς είπε, βλέπω κάτι μηχανάκια. Καράφλα δεν βλέπω. Α, βλέπω έναν, ναι, αυτός πρέπει να είναι. Μη με δείρετε. Μη με δείρετε. Τι λέει? Καλά, δεν ατρέχεις γιατί... Κάτσε λίγο, ναι. Χάνει λάδια, δεν ατρέχεις. Ποιος? Α! Αυτός χάνει. Αρχίσανε. Λοιπόν, για να μην λέτε ότι δεν πληρώνουμε διόδια εμείς οι μηχανόβοι, θα τα πληρώσει ο Σπύρος και για τους 3. Τι αναμονή να είσαι τώρα. Χάλασε αυτό. Περνάει ο ένας, περνάει ο άλλος, ένα. Θα πάρουμε κίνηση. Φεύγουμε. Πήρα κίνηση, παιδιά. Εντάξει, πλακίτσα κάνουμε. Σήμερα πάμε ωραία, χαλαρά. Άλλωστε είναι πολύ κοντά το Λουτράκι. Να τι έρχονται, βλέπετε εκεί. Να τους. Βασίλης, εδώ είσαι Βασίλης. Φουλ νόμιμοι μιλάμε, έτσι. Πινακίδες, τα διόδια μας πληρώσαμε, δεν τρέχουμε. Τι έγινε ρε μαλάκα. Εξελέρωτη θα το βγάλω το επεισόδιο, εξελέρωτη. Αν πάρουμε καμιά χάλη ρε εσύ. Άμα να πηγαίνουμε έτσι. Άντε ρε. Πάμε, θα κοιμηθώ ρε μαλάκα. Ο Βασίλης εδώ μεταξύ έρχεται δίπλα μου στις γωνίες. Πάει πίσω δεξιά. Να, εκεί Βασίλη, ωραία είσαι. Βαρκούλα. Πάμε ρε Σπύρο. Πάμε ρε Σπύρο. Εν τω μεταξύ έχει κάτι πλαϊνούς αέριδες, Παναγία.
Βασίλης και Σπύρος έχουν τα GSXR K4 και K7 μου φαίνεται. Αυτά τα μηχανάκια με έχουν για την πλάκα τους, έτσι, εννοείται. Απλώς πάνε χαλαρά τα παιδιά, γιατί έχουμε πινακίδες, είμαστε νόμιμοι. Αυτό, σήμερα είμαστε νόμιμοι. Άλλη μέρα που να είμαστε παράνομοι, δεν ξέρω. Εγώ πάντα νόμος είμαι. Μπορεί και να περάσω λίγο το όριο ταχύτητας, αλλά κατά τα άλλα είμαι νόμιμος. Τώρα εντάξει, ένα λίγο με δουλεύουν, έτσι. Σιγά μην κάνει μόνο τέτοιο άνοιγμα. Ωραία διαδρομή για τσόπερ. Μαλάκα, θα κοιμηθώ. Τι έγινε ρε πούστη, πάλι διόδια. Λες και ξεκινάμε ειδική στο Enduro, να πούμε, κίνηση παίρνουμε. Ωραίο αίσθημα οι αγώνες, παιδιά, Enduro. Ξεκινάς την ειδική, σου δίνει οτιδήποτε έχει ειδικές, έτσι. Αυτοκίνητα. Σου δίνει κίνηση ο άλλος εκεί, ο κριτής, τι είναι αυτός εκείνες τις σημαίες. Παμ! Και φεύγεις, να πω, χρονομετρημένα. Εδώ τώρα δεν είναι όμως πίστα. Εδώ είναι δρόμοι, δημόσιοι δρόμοι. Πάμε χαλαρά για καφέ. Μέχρι εκεί καλά είμαστε. 140, 150, 160. Καλά είμαστε. Να έχουμε και ήχο. Και στρίβουμε για λουτράκι. Στρίβουμε για λουτράκι. Εδώ βλέπουμε κάτι ποδηλάτες. Οι αγαπημένοι ποδηλάτες, αυτοί υπεραθλητές. Εντάξει, δεν είναι και όλοι. Τώρα που πήγανε, δεξιά? Ναι, δεξιά. Είδα κάτι ποδηλάτες και αφαιρέθηκα. Πόσα χρόνια, 20 χρόνια έχουν έρθει. Όχι 20, 18 χρόνια έχουν έρθει. 18 χρόνια έχουν έρθει στο λουτράκι. Γεράσαμε, πώς περνάνε τα χρόνια.
Ο δρόμος πρέπει να είναι ο ίδιος πάντως. Η άσφαλτος. Όλο άλματα κάνεις εδώ πέρα, motocross. Τώρα τι έγινε, έχουμε και δύο πράσινα εδώ. Καλά πάω. Το τράκι. Πόσα χρόνια πόσα χρόνια. Οπ, τι έγινε, κάνουμε τώρα. Πάμε τα μηχανάκια, εδώ, παράνομη. Πού πάμε? Εδώ δεν κλείνουμε τώρα δρόμο. Άλλο μου λέγε εμένα. Κινέζικο, ένα κινέζικο. Παίρνεις κινέζικα, του λέω πάρει κανένα. Ναι, το CBF είναι ωραίο, μια χαρά είναι. Αλλά είναι εξαπλωτό το CBF. Δεν είναι. Είναι ψιλονόφι. 600. Είναι πολύ όμορφο. Άσο εγώ, δηλαδή άμα δεν είχα μηχανάκι μπορεί να μην τραβάει, αλλά θα το έπαιρνα. Το 6 πάει και χώμα. Σειρά μου να πληρώσω διόδια. Πληρώνει ένας για όλους και όλοι για έναν. Σαν τους τρεις σωματοφύλακες. Τρεις δεν είμαστε? Και τους τρεις. Ο ένας να φύγει. Ένας. Ο άλλος. Γενικά Ναυσικά. Ναι. Ναυσικά. να ξέρετε, αν περάσεις το όριο ταχύτητας που έχεις πινακίδες, μου φαίνεται συν 30 χιλιόμετρα, σου αφαιρούν το δίπλωμα για 2 μήνες. Δεν έχει πρόστιμο τώρα. 2 μήνες δεν μπορεί να οδηγήσει τίποτα. Ούτε αμάξι, ούτε μηχανή, ούτε παπάκι, τίποτα. Βασίλης εδώ, αρχηγός. Ο Αγαπούλης, Σπύρος ο Αγαπούλης. Τον θέλουν όλες οι γυναίκες, όλες. Ο Σον Κόνερι της Ελλάδας είναι, παιδιά. Ίδιος, άμα το δείτε, ίδιος.
Έβαλε φάρο και καλά μην το περάσεις. Εντάξει μωρέ, εντάξει. Εμείς είμαστε κύριοι να πούμε, εντάξει. Εμείς πηγαίναμε πίσω και δεν το περάσαμε. Έβαλε φάρο για να μην το περάσει, αλλά εντάξει, εμείς είμαστε χαλαροί ρε. Άμα ήταν όλοι σαν και εμάς. Έχω βαρεθεί να σε περιμένω ρε Σπύρο. Έχω βαρεθεί ρε Σον. Είναι πολύ γρήγορος τώρα. Χαπ! Θα σου βάλουμε ταχύτητα που κάνουνε. Καλησπέρα και τους τρεις, έτσι. Ένα. Ναι, θα τα πούμε, Τεσσέρα. Α, ναι. Ευχαριστώ. Αυτή ήταν η βόλτα μας. Χωρίσαμε. Τώρα πάει ο καθένας στη δουλειά του. Πάω και εγώ σπίτι μου. Καλά ήταν. Ένα γρήγορο καφεδάκι στο Λουτράκι. Δεν τα ανοίξαμε βέβαια, αλλά ξεδώσαμε, εντάξει. Αλλάξαμε τον αέρα μας. Εύχομαι σε όλους καλές βόλτες, με ασφάλεια πάντα. Να προσέχετε, δεν μπορείτε να έχετε μεγάλες μηχανές και να μην το ανοίγετε λίγο, αλλά με προσοχή παιδιά, να γυρίσουμε στο σπίτι μας, στους ανθρώπους μας, με υγεία και θα ξαναλέμε.